Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Αντωνόπουλος Νίκος και είμαι υποψήφιος διδάκτορας στο Εργαστήριο Γεωργίας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Σήμερα, στα πλαίσια του έργου Operate, θα εξερευνήσουμε την καλλιεργητική πρακτική της αμυψισποράς. Ωστόσο, θα ξεκινήσουμε από το σύστημα μονοκαλλιέργειας. Το σύστημα της μονοκαλλιέργειας, δηλαδή η εγκατάσταση ενός συγκεκριμένου είδους σε έναν συγκεκριμένο αγρό για διαδοχικές καλλιεργητικές περιόδους, είναι το σύστημα που χρησιμοποιείται κατά κόρον στην εκτατική γεωργία, τόσο σε ευρωπαϊκό όσο σε παγκόσμιο επίπεδο, ως συνέπεια της εντατικοποίησης της γεωργίας γενικότερα. Η μονοκαλλιέργεια διαθέτει κάποια πλεονεκτήματα που είναι ορατά βραχυπρόθεσμα, όπως το σχετικά χαμηλό οικονομικό κόστος, οι όχι τόσο μεγάλες απαιτήσεις σε μηχανικό και τεχνολογικό εξοπλισμό, η εύκολη διαχείριση της καλλιέργειας από τον παραγωγό, αλλά και η εξειδίκευση του παραγωγού σε ένα συγκεκριμένο σύστημα καλλιέργειας στοχευμένο σε μία καλλιέργεια. Ωστόσο, η μονοκαλλιέργεια έχει αρκετά μειονεκτήματα, τα οποία είναι ορατά μακροπρόθεσμα, όπως η υποβάθμιση της δομής και των ποιοτικών χαρακτηριστικών του εδάφους, η μείωση των αποδόσεων εξαιτίας του ανταγωνισμού των ζυζανίων, αλλά και η πίεση από παθογόνα και εχθρούς. Αναφορικά τώρα με τα ζυζάνια, η μονοκαλλιέργεια περιλαμβάνει κάθε χρόνο τις ίδιες πρακτικές τόσο εδαφοκατεργασίας, άρδευσης, λίπανσης και άλλες, οι οποίες έχουν σαν αποτέλεσμα πολλά είδη ζυζανίων να προσαρμόζονται σε αυτές τις πρακτικές και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την κυριαρχία του στον αγρό και κατ' επέκταση τις μειωμένες αποδόσεις. Ένα κατάλληλα σχεδιασμένο σύστημα αμυψισποράς εξασφαλίζει την συνεχόμενη εκμετάλλευση ενός αγρού για διαδοχικά έτη, συμβάλλοντας έτσι στην αποφυγή της εξάντλησης του εδάφους, αλλά και στον έλεγχο ζυζανίων και εχθρών. Όπως είναι λογικό, αυτή η πρακτική αποτελεί κομμάτι της ολοκληρωμένης διαχείρισης των ζυζανίων και είναι μια πρακτική που χρησιμοποιούν οι παραγωγοί εδώ και χρόνια. Χρησιμοποιώντας αυτή την πρακτική και χρησιμοποιώντας διαφορετικές καλλιέργειες με διαφορετικό βιολογικό κύκλο η καθεμία, αποφεύγουμε την μέγιστη προσαρμοστικότητα διαφόρων ειδών ζυζανίων, τα οποία δεν μπορούν να συνηθίσουν, ας το πούμε έτσι, τις συγκεκριμένες συνθήκες κάθε χρονιά και να προσαρμοστούν ώστε να είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικά για τις καλλιέργειες. Αυτή λοιπόν η εναλλαγή των διαφορετικών βιολογικών κύκλων έχει σαν αποτέλεσμα την μείωση της πίεσης των ζυζανίων σε βάθος χρόνου και είναι απαραίτητη για την αποτελεσματικότητα της πρακτικής. Όταν χρησιμοποιούνται για παράδειγμα δύο χειμερινές καλλιέργειες, καλό είναι να έχουν διαφορετικό βιολογικό κύκλο. Αυτό σημαίνει ότι οι διάφορες καλλιεργητικές πρακτικές και εργασίες θα γίνουν σε διαφορετικές χρονικές περιόδους, έτσι ώστε τα ζυζάνια δεν θα καταφέρουν να προσαρμοστούν, να ολοκληρώσουν το βιολογικό τους κύκλο και να παράγουν σπόρο. Επιπλέον, η εναλλαγή χειμερινών αλλά και καλοκαιρινών καλλιεργειών έχει ακόμα καλύτερα αποτελέσματα για την διαχείριση των ζυζανίων, όπως επίσης η εναλλαγή καλλιεργειών με βαθύ ριζοπασαλώδες ριζικό σύστημα, όπως το βαμβάκι, με επιπολαιόριζες καλλιέργειες, όπως για παράδειγμα τα σιτηρά. Τέλος, πολύ σημαντικές καλλιέργειες σε ένα σύστημα αμυψισποράς είναι οι χορτοδοτικές ή σανοδοτικές καλλιέργειες, οι οποίες είναι αρκετά ανταγωνιστικές ως προς τα ζυζάνια και εξαιτίας του ότι πραγματοποιούνται διάφορες κοπές κατά τη διάρκεια της καλλιεργητικής περίοδου, έχει σαν αποτέλεσμα την ακόμα υψηλότερη και καλύτερη διαχείριση των ζυζανίων. Επίσης, οι χορτοδοτικές καλλιέργειες αποτελούν ιδανικό προηγούμενο για καλλιέργειες που έχουν αρκετά χαμηλή ανταγωνιστική ικανότητα έναντι των ζυζανίων. Συνοψίζοντας, η αμυψισπορά αποτελεί μια καλλιεργητική πρακτική με διάφορα ωφέλη τόσο για το περιβάλλον όσο και για την παραγωγικότητα των ίδιων των καλλιεργειών.